Ήξερε ότι θα έρθει σε αυτό το χώρο, αλλά ο χώρος αυτός είναι τελείως εφήμερος και με ημερομηνία λήξης. Μας έκανε περήφανοι το 1996 όταν είχε πάρει τον τίτλο της Miss Κόσμος στο εξωτερικό. Τη θυμάμαι και τώρα, μάλιστα, την ημέρα που είχε ανακοινωθεί η νίκη της. Ωστόσο, όπως είχε πει και η ίδια στα καλυστία, ότι κάποια στιγμή, προκειμένου να κάνει οικογένεια, θα τα άφηνε όλα. Και όντως και έτσι έκανε. Πάμε να δούμε λοιπόν την ζωή της Ειρήνης Κλίβα. Ειρήνη Κλίβα και μια ιστορία ζωής που θυμίζει το παραμύθι της Ταχτοπούτας. Το κορίτσι που από τις γειτονιές της Αγίας Βαρβάρας κατάφερε να φτάσει στην ελίτ της παγκόσμιας ομορφιάς και πάνω στο απόγειο της καριέρας της τα άφησε όλα για να κάνει την δική της οικογένεια. Ξεκίνησε να ασχολείται με τον χώρο της μόδας το 1991, κλείνοντας συνεργασία με γνωστό πρακτορείο μοντέλων. Οι αναλογίες της άψογες. Όμως αυτό που την έκανε να ξεχωρίζει από τα υπόλοιπα επίδοξα μοντέλα της εποχής ήταν η απίστευτη γοητεία και λάμψη που εξέπεμπε η παρουσία της. Για 5 χρόνια περπάτησε αρκετά χιλιόμετρα στις πασαρέλες. Έκανε διαφημιστικά, έπαιξε σε βίντεο κλιπ και συνεργάστηκε με κορυφαίους στον χώρο της μόδας. Η ζωή της όμως θα αλλάξει ριζικά το 1996, όταν η Ειρήνη, μετά από παρότριση των φίλων της, αποφασίζει να δηλώσει συμμετοχή στα ελληνικά καλυστεία. Πιστεύω πως κάποια στιγμή θα την αφήσω την καριέρα μου για να δημιουργήσω οικογένεια, γιατί είναι το πιο ωραίο πράγμα που έχει ένας άνθρωπος. Τότε ήταν η εποχή που όποια κοπέλα διακρινόταν από το διαγωνισμό είχε μια προδιαγεγραμμένη επιτυχημένη πορεία στον χώρο της μόδας. Εγώ, σου είπα, ξεκίνησα τη δουλειά αυτή από το 1991. Έγινα αναγνωρίσιμη το 1996. Είχα διαλέξει έναν πάρα πολύ αργό τρόπο και δύσκολο να γίνω γνωστή και προσπαθούσα πάντα μέσα από τα αποτελέσματα της δουλειάς μου. Η ομορφιά της απαράμιλη. Όμως οι κριτές αποφάσισαν πως ο τίτλος της Σταρ Ελλάς άνοικε στην ξαθιά Νίνα Γιοργαλά, που χάθηκε λίγο καιρό μετά τη συμμετοχή της στα καλυστεία Miss Iphilios στο Las Vegas. Η Ειρήνη παίρνει τον τίτλο της Miss Ελλάς και όλοι τότε έκαναν λόγο για μια τεράστια αδικία. Greece. Hello, my name is Ειρήνη Κλίβα. I'm from Athens and I'm 18 years old. Η 18χρονη Ειρήνη όμως εκμεταλλεύεται με τον καλύτερο τρόπο τον τίτλο της. Miss Greece. Πηγαίνει στο μακρινό Μπαγκαλόρ της Ινδίας για το διαγωνισμό Miss Iphilios. Ανάμεσα σε 87 καλονές εντυπωσιάζει τους κριτές που την αναδεικνύουν ως την ωραιότερη γυναίκα για το 1996, απονέμοντάς της τον κορυφαίο τίτλο της Miss Iphiliou. And Miss World 1996 is Miss Greece. Είναι η δεύτερη φορά που μια Ελληνίδα αναδεικνύεται η ομορφότερη γυναίκα στον κόσμο. Η πρώτη φορά ήταν το 1964, όπου τον τίτλο είχε κατακτήσει η Κορίνα Τσοπέη. Good evening, Miss Greece. If you would, please. How do you see the role of women today? The role of the women today, it's not only one's. She can be wife, she can be mother, she can be career woman. And I'm sure that you agree with me that she's gonna make it very well and three of them. Thank you. Η επιτυχία της στον διαγωνισμό την οδήγησε μέχρι και στο προεδρικό μέγαρο, όπου την υποδέχτηκε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας για να τη συγχαρεί. Κάποιες συμβουλές που δεν θα ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου και θέλω να σας πω ότι ήταν πάρα πολύ φιλικός και πάρα πολύ ανθρώπινος μαζί μου. Επιστρέφοντας στην Ελλάδα, η πανέμορφη Ειρήνη γίνεται το πλέον περιζήτητο μοντέλο των μεγάλων σχεδιαστών. Όλοι ήθελαν την πιο όμορφη γυναίκα του κόσμου να είναι αυτή που θα έκλεινε τις επιδείξεις τους και δεν δίσταζαν να πληρώσουν όσο. Τότε
Τότε, και ενώ όλοι περίμεναν πως θα ανοίξει τα φτερά της για μια διεθνή καριέρα στον χώρο της μόδας, εκείνη αποφάσισε να δώσει προτεραιότητα στην προσωπική της ευτυχία. Στο πικ της καριέρας της, το πανέμορφο κορίτσι από την Αγία Βαρβάρα ερωτεύεται τον επιχειρηματία Νίκο Χιδίρογλου. Ο έρωτάς τους είναι κεραυνοβόλος και η πρόταση γάμου δεν αργεί να έρθει. Εκείνη, χωρίς δεύτερη σκέψη, τα άφησε όλα για να δημιουργήσει μαζί του την οικογένεια που πάντα ονειρευόταν. Το όνομά σου έχει συνδεθεί με ό,τι σημαντικότερο έχει αναδείξει η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, φτάνοντας στην κορυφή. Όμως εσύ μέσα σε μία νύχτα τα άφησες όλα. Ναι. Κοίτα, δεν έχω συνηθίσει να αφήνω τα πράγματα που έχουν σημασία για μένα μέσα σε μια νύχτα. Οι αποφάσεις μου έχουν να κάνουν με το δικό μου σκεπτικό, με τη δική μου ιδέα και πορεία για τα πράγματα. Ήταν μια απόφαση που τη σκέφτηκα πάρα πολύ για να την πάρω και νομίζω ότι ήταν η κατάλληλη στιγμή να το κάνω. Σήμερα ζει μια ευτυχισμένη ζωή δίπλα στο σύζυγό της και τα δυο τους παιδιά. Μένουν στα νότια προάστια και αποφεύγουν συστηματικά τα φλας και τα τηλεοπτικά συνεργεία. Η περίοδος της εγκυμοσύνης ήταν από τις πιο ωραίες περιόδους της ζωής μου. Πήρα αρκετά κιλά, η αλήθεια είναι. Ζω απίστευτες στιγμές και χαίρομαι πάρα πολύ που έχω το χρόνο και ζω την καθημερινότητά μας και ζω το μεγάλο μάτι. Δεν θέλω να χάσω με τίποτα στιγμές με το παιδί μου. Πλέον η εστεμένη Καλονή κάνει τα πρώτα της βήματα στον χώρο της διακόσμησης. Αν και δεν αποκλείει το ενδεχόμενο να τη δούμε ξανά στην πασαρέλα, έστω και για λίγο, αν της γίνει μια καλή πρόταση από κάποιον σχεδιαστή. Μ' αρέσει να βλέπω ωραίες δουλειές, μ' αρέσει να βλέπω ωραίους ανθρώπους, να κάνουμε ευτυχισμένους ανθρώπους και ειδικά όταν πρόκειται για ένα σπίτι, για ένα καινούριο ξεκίνημα ανθρώπων, είναι πολύ σημαντικό. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, είναι πολύ δημιουργικό επάγγελμα. Η επιτυχία της παιδιά αυτής της κοπέλας ήταν κάτι το συγκλονιστικό. Και όντως παραμυθένια η ζωή. Θα μπορούσε να είναι ένα παραμύθι. Αν διηγείται δηλαδή πράγματα από τη ζωή της στα παιδιά της. Ναι. Το πιο εντυπωσιακό για μένα είναι ότι ήταν 18 χρονών και ήταν πάρα πολύ συνειδητοποιημένη. Και ό,τι είπε το έκανε πράξη. Δηλαδή δεν ήταν οι κλασικές απαντήσεις που δίνουν πάντα τα κορίτσια στα καλυστία όταν ρωτούνται από την Επιτροπή. Είπε: θέλω να κάνω οικογένεια. Και δεν την είχε φαμπώσει όλος αυτός ο χώρος. Γιατί τότε, εκείνη την εποχή που ξεκίνησε η Ειρήνη Νησκλίβα και όλα αυτά τα κορίτσια, αυτός ο χώρος μεσουρανούσε. Ο Σπύρος είπε κάτι πολύ ωραίο. Θέλω να το πεις, είναι ωραίο αυτό. Πες το, δεν το θυμάμαι. Αυτό που είπε ότι είναι όμορφη χωρίς να τη νοιάζει. Γεννήθηκε όμορφη χωρίς να τη νοιάζει. Δηλαδή είχε άλλα στο μυαλό της. Και βλέπεις, ας πούμε, η Ζιζέλ 45 εκατομμύρια το χρόνο. Η Σκλίβα που είχε όλο τον κόσμο στα πόδια της εκείνη την εποχή, τη χρυσή εποχή του modeling, θα μπορούσε να έχει κάνει καριέρα. Δεν την ένοιαζε. Ήθελε να κάνει οικογένεια, να κάνει παιδιά, άλλα πράγματα την νοιάζανε. Πάντως, παιδιά, αυτό που εγώ συνειδητοποιώ είναι ότι όσοι άνθρωποι έχουν σαν πρωτεύοντα ρόλο και στόχο το να κάνουν οικογένεια είναι ευτυχισμένοι. Δεν πάει να έχουν περάσει από την τηλεόραση, από τις πασαρέλες, από το οτιδήποτε. Σήμερα κιόλας νομίζω ότι κλείνουν και 2 χρόνια επέτειου γάμου ο Γιώργος Λιάγκας και η Φέη Σκορδά. Θέλω να πάμε να δούμε πώς το γιόρτασαν στο πρωινό μου και να δούμε ταυτόχρονα και κάποιες άλλες κυρίες που φόρεσαν έτσι συνδεικτικό εντυπωσιακές είτε για τις ανάγκες της πασαρέλας.